Αυτές οι σκούπες είναι ντεμοντέ. Έχουνε βγει κάτι μικρές που ρουφάνε τα πάντα. Θα σου πάρω μια καινούρια. Μη τυράξεις τη σκούπα! Θα σου πάρω καινούρια! Θα σου πάρω καινούρια, μωρή! Για να δω, βρε, για να δω. Άντε να μαγειρέψεις, μωρή. Άντε να μαγειρέψεις. Το φαΐσε, μάρανε. Άντε, άντε. Αμάν, γίνανε κηδούλες με μια γλώσσα να. Τι γίνεται ρε μάνα? Άσε παιδί μου, θέλει να πουλήσει τη σκούπα. Άστα τώρα αυτά. Δεν μου λες, πήγες στον πατέρα σου? Πήγα. Τι έγινε? Θηρίο ανήμερο. Γιατί? Πέρασε ο Γιαννάκης στο βράδυ από το γραφείο και τον έκανε παλούτι. Μα και εσύ τον είπες νοικοφύρα. Δεν θυμάμαι τι του είπα τώρα. Τέλος πάντων, θα πας για να το καλμάρει. Κάνε σήμερα το μεσημέρι να πάμε όλοι μαζί. Κάλεσε αυτό το γρουσούζι να πάμε μαζί. Πάει, τα τι θα μείνω το βράδυ. Μη στενάχωριέσαι μάλλον. Δώσε στο σπίτι να ησυχάσουμε. Δεν μου λες, δεν τους είπα να πάνε στο σπίτι να κάνεις όσο θέλουν. Ναι ρε μάνα, αλλά αυτός θέλει να το γράψει στο όνομά του. Να γράψω στο όνομά του το σπίτι της μάνας μου. Άμα πεθάνω, ας τα πάρουν όλα. Άσε που δεν θα βρουν τίποτα. Αν δεν το γράψεις, δεν θα κάνει το γάμο. Αυτό θέλω κι εγώ. Να μην κάνει γάμο. Αχ, Παναγία μου, να φύγει από εδώ μέσα ο Χρυσούζης και θα σου φέρω λαμπάδα 2 μέτρα. Απ' την Τίνο. Απ' την Τίνο. Πάμε για καλά, Σαρδαρή. Πάμε, ναι, ναι, να φύγει, να φύγει. Δεν με κατέστησε, να φύγει. Δηλαδή ρε μάνα, αυτός τι που κάνεις στα χαρτιά. Ως φανάρι, παιδί μου, έλα να σου πω να καταλάβεις. Θυμάσαι που έδωσε ο Θεός και αρρώστησε και πήγε στο νοσοκομείο. Θυμάμαι. Λοιπόν, όσες μέρες δεν τον έβλεπα, τι χαρτί ήταν αυτό, Παναγία μου, τι καρέ ήταν αυτά. Και αυτό δεν πήγε να δει τον άνθρωπο. Μία φορά πήγα να τον δω, που να ήταν μαύρη ώρα. Το βράδυ έτρωγα τα πήρε.
μου να τον διώξουμε από εδώ μέσα αυτό το γρουσούζι. Μαμά, Πα, ο ξύπνησες εσύ. Γιαννάκης, μαμά. Καλημέρα. Πάει στο διάολο από εδώ. Γιαννάκη θα πάει μαζί μας σήμερα. Να φάει το ύστερό του, να φάει το ύστερό του. Και ξέρεις τι φάει έχουμε σήμερα, Γιαννάκη, Πάμε. Κάτσε εσύ. Εγώ θα την πληρώσω τώρα. Τι τρόπος είναι αυτός, Αντρέα? Είναι το ύφος που σας χρειάζεται. Άντε και τι παράγει το πράγμα αυτό εδώ μέσα. Ο γιος σου με τις αγραμμάρες σου, εσύ με τις λόγους σου, έχει δημιουργήσει μια κατάσταση εδώ μέσα που δεν πάει άλλο. Δεν υπάρχει ούτε συμφωνότητα, ούτε σεβασμός. Αλλά ως εδώ. Τι τρόπος είναι αυτός, καλέ, που μιλάς μπροστά στο ξένο παιδάκι? Δεν είναι ξένο παιδί ο Γιαννάκης, είναι γαμπρός σου. Και πάρε το απόφαση. Είπα εγώ ότι δεν είναι γαμπρός μου. Να μην έσωνε. Συγγνώμη, μαμά, δεν το λέτε, αλλά τέλος πάντων. Γι' αυτό είμαι εδώ για να τα πούμε όλα. Γιατί χωρίς να το λέτε δείχνετε πώς να το πω. Δυσκολεύομαι λιγάκι. Άκου να σου πω, Γιαννάκη, στο κάτω-κάτω μάνα είμαι. Έχω το δικαίωμα να πω και καμία κουβέντα. Δεν πρόκειται για την κουβέντα που θα πεις. Πρόκειται για την ανεξήγητη στάση που δείχνει στον γαμπρό σου. Εγώ? Εγώ? Εγώ τον αντιπαθώ τον γαμπρό μου, πρέπει να τον λατρεύω τον Γιαννάκη. Λατρεύω τον Γιαννάκη, εγώ. Βλέπαμε, μαμά το λατρεύει το Γιαννάκη. Δεν ήθελα, μαμά, να αφήσω στο θέμα, αλλά μια που δεν έφερε ο παπάς, θα προχωρήσω. Έχω την εντύπωση ότι δεν με συμπαθείτε. Μάλιστα, σας έχω δει πολλές φορές να φτύνετε τον κόσμο σας τώρα με βλέπετε. Μα και τι είναι το παιδί, βρε. Κανένας γρουσούς, ναι. Άντε σταματάτε τους καυγάδες, λέω εγώ. Καλά λέει το παιδί. Πάμε μέσα να ρημαδοφάμε και μετά σκοτωνόμαστε με την ησυχία μας. Λοιπόν, να μην τα πολυλογούμε, εγώ αύριο φεύγω για ταξίδι. Θα πάω στην επαρχία και να ελέγξω όλες τις αντιπροσωπείες μας. Θα λείψουν το καμιά δεκαετία μέρες. Μόνο 10. Θέλω να είναι όλα τακτοποιημένα. Αυτό μου είπε και εμένα ο παπάς στο γραφείο προηγουμένως. Είναι τακτοποιημένα όλα. Ποια όλα δηλαδή? Τα του γάμου. Εμείνα. Για Γιαννάκη μου. Δεν έχει παρά να ορίσετε ημερομηνία γάμου. Δεν φτάνει αυτό. Θα πρέπει να βγάλεις από τη μέση τα εμπόδια που φέρνεις. Τι είπες? Να βγάλεις από τη μέση τα εμπόδια που φέρνεις. Έλα εδώ βρε κέρατα. Εγώ φέρνω εμπόδια. Ναι, μαμά, φέρεις εμπόδια. Τι πάντα ρε. Τι το πάντα. Πήγαινε σε ένα γιατρό εσύ, κοιτάξτε, εσύ δεν είσαι καλά. Άκου φέρνω εγώ εμπόδια. Που στόμα έχω και δουλειά με δίνω. Εσύ μου πεις εμπόδια, αλλά με φύγετε. Δεν έχω καμία θέση εδώ μέσα, δεν έχω. Πώς, Γιαννάκη μου. Αφού πρέπει να κοιτά αυτό. Καλά ρε και εσύ πας τώρα, πας αύριο. Ρε αυτός θέλει ξύλο ρε. Αχ, Παναγία μου, πάλι τα πίθαμινο απόψε με αυτό το γρουσούζι που μπλέξαμε.